χάνεται, ο καιρός που ζούμε χώρια χάνεται, η καρδιά πια δεν αισθάνεται κι οι ευχές να πέσουν άστρα περιμένουν. Χάνεται το μυαλό από ένα θαύμα πιάνεται, μα η ζωή ποτέ ξανά δεν φτιάχνεται κι είναι οι σιωπές που απομένουν. Όσα χίλια αν γευτείς, κορμιά να αγκαλιαστείς, θα ψάχνεις πάντα εμένα, γιατί είσαι αγκαλιές και αγάπες θανικές, θα βλέπεις μάτια ξένα. Δεν με ενδιαφέρει εμένα αυτή η λογική του νυχτερινού κέντρου. Είναι χρήσιμο να μπορεί ο κόσμος να πηγαίνει, να γλεντάει, να εκτονώνεται, αλλά καλό θα είναι να σκεφτούμε ότι υπάρχουν και άλλοι χώροι στους οποίους ο κόσμος μπορεί να κερδίσει πολύ περισσότερα από μια μεθυσμένη βραδιά. Στο νυχτερινό κέντρο πας για να φας, να φλερτάρεις, να αγαπήσεις, να δαρθείς, να πληρώσεις, να κάνεις φιγούρα, να βγάλεις το μάτι του φίλου σου με ένα λουλούδι. Για κάποιους άλλους λόγους πας. Δεν μπορεί εκεί πέρα να υπάρχει μουσική. Είναι άλλο πράγμα μουσική, είναι μισή αλήθεια. Δεν είναι η ίδια δουλειά. Η μουσική δεν είναι νταβαντούρι, ορμάται όλοι και όποιον πάρει ο χρόνος. Η μουσική είναι, έχει τέχνη, έχει καλλιτεχνία.